Και πάλι μαζί εδώ στο Αποσπόντα, μέρος δεύτερο. Νομίζω ότι είμαστε ιδανικοί, είμαστε ντυμένοι στα άσπρα. Τρώμε παγωτό, τι καλύτερο. Παγωτατζίδες. Παγωτατζίδες. Σου έχω κάτσει και πίσω από το τρέιλερ, εδώ τη Συγκλού. Μήπως το κανονίσατε με το σπόνσορα. Φρεσκάρουμε το ελληνικό τραγούδι. Συνεννοημένοι με το σπόνσορα για τα άσπρα τα ρούχα. Τέλεια αρμονία χρωμάτων. Λοιπόν, μιλάγαμε πριν με τα παιδιά για την εμπειρία τους από την Αμερική. Θέλω να μας πείτε κι εσείς τελικά πώς σας φάνηκε αυτή η εμπειρία. Ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Αυτό είναι σίγουρο. Όσον αφορά τις δικές μας εμφανίσεις, πραγματικά είχε τεράστια επιτυχία, δεν την αναμέναμε. Και εκτός όμως από την προσέλευση του κόσμου, εκείνο που μας έκανε τρομερή εντύπωση και είναι αυτό που δεν το περιμέναμε, ήταν η συγκινησιακή φόρτιση που υπήρχε στην ατμόσφαιρα. Πιστεύω ότι οι Έλληνες του εξωτερικού, το έχουμε ξαναπεί και άλλη φορά, εγώ είναι η πρώτη φορά που το συναντάω, είναι τόσο διψασμένοι για ελληνικό τραγούδι και πραγματικά οι σκηνές που εκτυλίχθηκαν μπροστά μας ήταν φοβερές. Δεν έχω ξαναζήσει τέτοιες καταστάσεις. Τώρα γενικά για την Αμερική, όλοι όσοι δεν έχουν πάει Αμερική φαντάζονται κάτι το τεράστιο, ναι, το χανές, κάτι το φοβερό, ξέρω εγώ, και τελικά όταν προσγειώνονται στην Αμερική αντιμετωπίζουν, έτσι νομίζω εγώ, από τη δική μου εμπειρία, μια τελείως διαφορετική κατάσταση, μια απέραντη παιδιάδα. Δεν μπορούμε να μιλάμε για την Αμερική. Είναι η πρώτη φορά που αντιλήφθηκα γιατί οι Αμερικάνοι κάνουν ουρανοξύστες. Για να φτάσουν λίγο αυτό το δεν έχουν βουνά. Πολύ απλό. Αν σας δινόταν ευκαιρία να μείνετε και να δουλέψετε στην Αμερική, να αφήσετε την Ελλάδα, θα το κάνατε? Μπα, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται πια. Με τίποτα έτσι. Αυτό δεν ήταν κάτι που θα το συζητάγαμε αν ήμασταν 20 χρονών. Είμαστε λίγο μεγαλύτεροι, που σημαίνει ότι έχουμε κάνει τις επιλογές μας. Και ειδικά στην Αμερική, ούτε για συζήτηση. Η Αμερική είναι ενδιαφέρουσα για ένα ταξίδι, για 10 μέρες, για 15, ίσως για ένα μήνα. Βέβαια, τώρα και αυτό που λέμε τώρα, εμείς πήγαμε πρώτη φορά στην Αμερική, καθίσαμε ένα μήνα. Δεν μπορούμε να έχουμε και τόσο ολοκληρωμένη άποψη για το αν είναι καλά ή όχι, γιατί ήμασταν συνέχεια στον δρόμο. Να μην ξεχνάμε ότι το όνειρο των Αμερικάνων είναι να γνωρίσουν την πατρίδα τους, να προλάβουν. Έτσι. Αλλά να γενικά το μέγεθος. Η ιδέα του να μείνουμε στην Αμερική δεν έχει καμία σχέση. Και μάλιστα το συγκινητικό είναι ότι ούτε οι Έλληνες που έχουν αναγκαστεί να μείνουν εκεί δεν έχουν καμία διάθεση να συνεχίσουν να μείνουν. Το όνειρό τους είναι να γυρίσουν στην Ελλάδα. Και θέλω να πω σε αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι ο λόγος που έχουν επιτυχία οι περισσότεροι Έλληνες καλλιτέχνες που πηγαίνουν στην Αμερική με κάποια στοιχειώδη επιτυχία, βέβαια, να υπάρχει κάποιος λόγος να πας, είναι ότι οι Έλληνες εκεί διψάνε για Ελλάδα. Uh-huh. Δηλαδή θέλουν να μυρίσουν ήλιο, θάλασσα, ελληνικά τραγούδια. Δεν μπορείτε να πιστέψετε. Και ήταν και η πρώτη φορά που είδα παρέλαση. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια δεν με συγκινούν πια οι παρελάσεις. Μόνο τα παιδικά μου χρόνια και τα μαθητικά μου θυμάμαι ότι είχε κάποια έννοια η παρέλαση. Ήθελες να πας και εσύ παιδάκι να κάνεις παρέλαση, ήταν διαφορετικό. Τώρα, πρώτη φορά είδα παρέλαση και συγκινήθηκα τρομερά. Mm-hmm. Που υπήρχε η φόρτιση και το νόημα. 25 Μαρτίου. Yeah. Ήταν και κουραστικό το ταξίδι, ήταν ένας μήνας, 15 συναυλίες, 15 πολύ διαφορετικές. Όχι, ήταν ένας μήνας, 15 συναυλίες. Μερικές από αυτές ήταν πολύ κουραστικές, γιατί υπήρχε το σχέδιο, ήταν συναυλία, ξενοδοχείο, ξύπνημα αεροπλάνο, πρόβα ήχου, συναυλία, ξύπνημα αεροπλάνο, πάλι το ίδιο. Okay. Αλλά μερικές, όπως ας πούμε στη Νέα Υόρκη και στο Las Vegas και στο Σικάγο, που ήταν και τα πιο ενδιαφέροντα σημεία της περιοδίας, είχαμε κάτι τριήμερα, οπότε μπορούμε να πούμε περισσότερα πράγματα για αυτά τα μέρη, γιατί τα είδαμε. Δεν ξέρω αν ήταν τυχαίο ή οργανωμένο το γεγονός ότι η πρώτη και η τελευταία συναυλία έτυχε να είναι σε δύο πόλεις όπου κυριαρχούσαν τα καζίνο. Πήγατε στο Las Vegas. Πήγατε. Υπάρχει η ιδεολογία του ότι τα παίρνεις, αλλά δεν πρέπει να τα πάρεις μαζί σου. Τα παίρνεις εδώ. Και επίσης, δεν την πήρατε, στα πήρατε ή τους τα αφήσατε? Μας τα πήρανε. Και έμαθα για πρώτη φορά στη ζωή μου πώς μπορεί κάποιος να φύγει από ένα καζίνο με $1,000,000. Δηλαδή. Εάν πάει με δύο. Μπορεί να φύγει. Μπορεί όμως. Μπορεί να φύγει μάλλον τσέπες, χωρίς να έχει τίποτα μάλλον. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν συνεχίσουμε και λέτε για καζίνο, για παιχνίδια, έχουμε και εμείς ένα παιχνίδι τώρα. Τζόγο, και εμείς τζόγο. Έχουμε βέβαια την κλήρωση σήμερα στο χθεσινό παιχνίδι. Θα δούμε τώρα κατευθείαν την απάντηση και μετά τα παιδιά θα κληρώσουν για εσάς.
Καταστήματα οπτικών οφθαλμός. Αγία Παρασκευή, Ηλιούπολη, Παγκράτη, Νυφάδα. Έχεις βλέπω ότι για άλλα έτοιμα εκεί. Δεν είναι τόσο φοβερός ο τζόγος. Τραβάει ένα χαρτάκι. Ο τζογαδόρος του τζόγου. Σε παρακαλώ. Για να δούμε, για να δούμε. Ποιος είναι τυχερός. Εγώ θα διαβάσω. Φοβερή ευγένεια. Έχω καλύτερη φωνή. Αυτό τι είναι, παιδιά. 20. Ναι. 20 βεβαιώνω, ναι. Είναι το νούμερο... 20 Παναγιώτης Βασιλείου. Ο Παναγιώτης Βασιλείου μπορεί να πάρει στο 42-22-002 να ζητήσει την κυρία Τσόμπου για να πάρει το δώρο για τα ματάκια του που μπαίνει καλοκαίρι και χρειάζεται πλέον γυαλιά. Ένα φτάνει. Ένα φτάνει. Ένα φτάνει, φτάνει. Λοιπόν, και τώρα, παιδιά, είστε φυσικά στη Μαύρη Τρύπα. Είπαμε πριν δύο λόγια γι' αυτό. Μέχρι πότε θα βρίσκεστε και θα συνεχίσετε να εμφανίζεστε? Μέχρι 21 Μαΐου. Δηλαδή, μέχρι το επόμενο Σαββατοκύριακο. Έμειναν ακόμα 11 μέρες, 11 εμφανίσεις. Ναι. Κάθε μέρα παίζατε? Όχι, τρίμερα. Τρίμερα. Και μετά από εκεί, ποια είναι τα σχέδια του ζιγζάκ για το καλοκαίρι? Περιοδίες, διακοπές. Υπάρχουν πάρα πολλά εν όψη. Έχουμε μία μίνι περιοδία, μίνι, σε σχέση με την Αμερική, στην Αυστραλία. Υπάρχουν λιγότεροι Έλληνες. Δεν ξέρω αν υπάρχουν λιγότεροι ή περισσότεροι, αλλά είναι λιγότερες ημέρες. Μάλλον είναι μαζεμένοι σε δύο μεγάλες πόλεις στην Αυστραλία, γι' αυτό γίνεται. Στο Λονδίνο θα πάμε, στην Κύπρο και γενικά θα κάνουμε και συναυλίες σε όλη την Ελλάδα το καλοκαιράκι. Πολλά πράγματα, κουραστικό δηλαδή. Ό,τι προκύψει ήσυχα και ξεκούραστα. Αυτά δεν είναι πολλά πράγματα. Άμα είναι γίνει αυτά θα είναι λίγα και καλά. Και για δίσκο καινούριο πότε θα αρχίσετε να ετοιμάζεστε? Όταν φορτίσουμε την μπαταρία σου πάλι, γιατί αυτό το δίσκο. Κάτσε το τώρα. Δεν ξέρω πότε θα βγει, πότε θα γράψετε. Προετοιμάζεστε. Όχι, δουλεύουμε. Ήδη. Έχετε κάποιες σκέψεις? Δεν υπάρχει περίοδος όπου λέμε τώρα αρχίζουμε να γράφουμε για τον επόμενο δίσκο. Η έμπνευση δεν ξέρεις πότε θα σου έρθει. Υπήρχαν περιπτώσεις που τραγούδια που μπήκαν στους δίσκους μας κατά καιρούς έχουν γραφτεί πολύ νωρίτερα και από τον προηγούμενο δίσκο. Συνεχώς γράφουμε και καταγράφουμε τις εμπειρίες και τα βιώματα και αυτό το πράγμα δεν σταματάει ποτέ. Είναι λογικό όταν κάνεις ένα δίσκο και είσαι απασχολημένος φουλ με αυτό το δίσκο, εκεί την περίοδο να μην αφιερώνεις κάποιο χρόνο. Αλλά όταν ηρεμούν τα πράγματα, κάθε στιγμή μπορεί να είναι στιγμή έμπνευσης. Ωραία, εμείς να σας ευχηθούμε μια συνεχή έμπνευση. Επίσης να είστε έτσι πάντα μαζί, τόσο δεμένοι και να βγαίνει πολύ ωραία πάντα προς τον κόσμο. Πριν αποχαιρετήσουμε, να θέλω να συμπληρώσω κάτι. Να. Άσχετο με αυτό που λέγαμε εδώ στο τέλος. Αλλά επειδή νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και φαντάζομαι ότι αυτές τις εκπομπές υπάρχουν κάποιοι υπεύθυνοι και κάποιοι δήμονες που ασχολούνται με τον ελληνισμό που είναι στη διασπορά, νομίζω ότι πρέπει να ακουστεί ακόμα μια φωνή, ας πούμε, έστω από μερικά παιδιά που είδαν τα πράγματα από κοντά και ανησυχούν για το μέλλον της ελληνικής γλώσσας. Συγκλονιστήκαμε αφάνταστα όταν είδαμε στην Αμερική να έρχονται παιδιά 20χρονα, 18χρονα να θέλουν να μας μιλήσουν ελληνικά, να μην μπορούν να μιλήσουν παραπάνω από το καλημέρα και το γεια σου και είμαι ο Νίκ Τάδε. Να υπάρχει μια φοβερή δίψα για την Ελλάδα, για την ελληνική γλώσσα, για την ελληνική μόρφωση και από την άλλη μεριά να διαπιστώνεις ότι υπάρχει μια φοβερή εγκατάλειψη της μαμάς πατρίδας. Απέναντι σε αυτούς που, θέλουν να μείνουν Έλληνες. Και δυστυχώς τους αφήνουν έρμεα στις τύχες, ας πούμε, και στις διαθέσεις του κάθε, επιβολέα, ας πούμε. Και αν δεν μάθεις τη γλώσσα σου, που είναι το πιο βασικό, δεν μπορείς με τίποτα να... Όχι, νομίζω αυτό το λέω πιο πολύ, όχι. Είναι κάτι που είναι διαπιστωμένο, αλλά το λέω ότι είναι άλλα 8 εκατομμύρια Έλληνες στη διασπορά και είναι κρίμα να χαθούν και να αρνηθούν την πατρίδα τους, στην οποία ακόμα και τώρα αγωνίζονται, ας πούμε. Δηλαδή, ο λόγος που ξέρουν όλους τους στίχους των τραγουδιών μας και όλων των τραγουδιών είναι αυτή η απεγνωσμένη προσπάθεια να κρατηθούν από κάπου. Μακάρι να αλλάξει αυτό, να κάνουν κάποιοι αυτό που πρέπει να κάνουν. Ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Κάθε επιτυχία στο μέλλον. Και καλό καλοκαίρι, βέβαια. Επίσης. Και καλό κουράγιο. Και καλή συνέχεια. Και χωρίς δίκη. Στην πίστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν και εσείς σήμερα μαζί μας και πάλι αύριο μαζί. Καλό βράδυ. Αύριο, βέβαια, το απόγευμα κανονικά στις 5. Καλό βράδυ.